Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Παναγιώτη Κατηφέ, είναι ο πρόεδρος της Ανώτατης Συνομοσπονδίας Γονέων Μαθητών Ελλάδος, να συζητήσουμε αυτό το θέμα. Κύριε Κατηφέ, καλό μεσημέρι. Καλημέρα, καλό μεσημέρι, κύριε Κατηφέ. Πώς είδατε αυτό το νέο σχολικό αυστηρό πλαίσιο? Κοιτάτε να δείτε, νομίζω ότι οι αντιδράσεις καταρχάς είναι έντονες και είναι έντονες όχι τόσο για το κινητό στην τσάντα, αλλά περισσότερο οι αντιδράσεις είναι έντονες για τα πάνω από 1000 τμήματα που κλείνουν σε όλη τη χώρα. Σε ό,τι έχει να κάνει με το κινητό στην τσάντα. Κύριε Κατηφέ, μιας που το αναφέρατε πρώτο και καλά κάνατε, γιατί πράγματι εκεί είναι το ζήτημα. Και επειδή και εγώ δέχομαι πολλές διαμαρτυρίες από μέρη που με γνωρίζουν και τους γνωρίζω, τελικά ποια είναι τα κριτήρια, δηλαδή πότε ένα τμήμα θεωρείται ότι δεν υπάρχει λόγο να λειτουργεί και πρέπει να συγχωνευτεί με ένα άλλο, του ίδιου σχολείου ή κάποιου άλλου σχολείου, που εκεί είναι μεγάλο το πρόβλημα, ακόμη μεγαλύτερο. Ποια είναι τα κριτήρια, γιατί εγώ δεν τα έχω καταλάβει. Το βασικό κριτήριο ήταν ότι να μην υπάρχει στο ίδιο τμήμα, να μην υπάρχουν μαθητές με πάνω από τρεις γνωματεύσεις από το ΚΕΔΑΣΥ που χρειάζονται παράλληλη στήριξη. Δηλαδή, όταν σε ένα τμήμα υπήρχαν τουλάχιστον τρεις μαθητές, έπρεπε να σπάσει το τμήμα μέχρι τρεις μαθητές. Δηλαδή, αυτοί οι τρεις μαθητές, Κασιανή, ξέρεις, εγώ δεν ξέρω. Είπατε ένα κωδικό, κύριε Κατηφέ, ΚΕΔΑΣΥ, είπατε. Το ΚΕΔΑΣΥ είναι δηλαδή το αρμόδιο κέντρο, ναι, που δίνει γνωμάτευση πότε ένας μαθητής χρειάζεται παράλληλη στήριξη ή τμήμα ένταξης. Τι σημαίνει παράλληλη στήριξη? Ναι, για πείτε το, να το καταλάβουμε όλοι. Ένας μαθητής που έχει μια απόσπαση προσοχής, μια διάσπαση προσοχής, μια δυσκολία στην κοινωνικοποίησή του, υπάρχει ο νόμος που ορίζει ότι πρέπει να υπάρχει δάσκαλος ή καθηγητής παράλληλης στήριξης. Δεν μπορούν σε κάποιο τμήμα να είναι πάνω από τρεις μαθητές για να γίνεται ουσιαστικά το μάθημα. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό. Αυτό πλέον δεν λαμβάνεται υπόψη. Το ένα είναι αυτό το ζήτημα. Δηλαδή, έχουμε περιπτώσεις όπου έχουμε συμπτύξεις τμήματων με 25, 26, 27 μαθητές που μπορεί να έχουν μέσα 5 και 6 γνωματεύσεις. Έτσι, από τη μία. Και από την άλλη, όταν υπήρχαν δύο τμήματα, καθαρά με αριθμητικούς όρους, όταν υπήρχαν δύο τμήματα 15 για παράδειγμα της Δευτέρας Δημοτικού, τυχαίο το παράδειγμα, και είχαμε 30 μαθητές στη Δευτέρα Δημοτικού, αυτή τη στιγμή μπορεί να έχουμε ένα τμήμα 28 και δύο μαθητές μας περισσεύουν, άρα τους πάμε σε άλλο σχολείο ή δεν τους γράφουμε στην πρώτη, ενώ θα μπορούσαμε να έχουμε δύο πρώτες με 15-18 μαθητές, έχουμε μια πρώτη με 28 και όσοι δεν χωράνε σε άλλο σχολείο. Είναι εκρηκτική η κατάσταση. Υπάρχουν μαθητές που αναγκάζονται να μετακομίζουν, δηλαδή τι είναι να μετακομίζουν, να πηγαίνουν σε άλλο χωριό, κυρίως στην επαρχία. Υπάρχουν περιπτώσεις τμήματων εδώ στην τρίτη ηλικίου που κλείνουν στο παραπέντε των Πανελληνίων για τα παιδιά, που καταλαβαίνετε τι σημαίνει και για την αγωνία τους και για την ψυχοσύνθεσή τους, ότι στο τάδε σχολείο δεν δικαιολογείται γιατί είναι μικρός ο αριθμός κάτω από 25. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε, κύριε Κατηφέ, να δημιουργήσουμε. Να διορίσουμε εκπαιδευτικούς. Απλά είναι τα πράγματα. Τους έχουμε. Τους έχουμε. Τους εκπαιδευτικούς τους έχουμε. Πέρσι είχαμε 52.000 ορομίσθιους, που δείχνει και τα κενά. Φέτος διορίστηκαν 10.000, σε σωστή κατεύθυνση, λέμε εμείς, μετά από πολλές πιέσεις. Και ποιος είναι ο λόγος, κύριε Κατηφέ, που δεν τους διορίζει το Υπουργείο? Είναι οικονομικός ο λόγος? Φαντάζομαι, είναι οικονομικός ο λόγος. Δηλαδή, πόσα λεφτά είναι χρειάζονται παραπάνω? Δεν μπορώ να το ξέρω εγώ το πόσα χρειάζονται παραπάνω αυτή τη στιγμή. Το έχει πει κανείς? Όχι, δεν το λέει κανείς. Δεν ξέρουμε δηλαδή πόσα είναι. Νομίζω όμως ότι αν πάμε στη λογική πόσα παραπάνω είναι, καταλαβαίνουμε ότι τα παιδιά μας δεν είναι κόστος. Έτσι, δεν είναι αριθμοί τα παιδιά μας. Καλά, δδεν είναι το θέμα των παιδιών, είναι το θέμα. Είναι αυτό, το θέμα γιατί των. Μιλάμε για τη μόρφωση των παιδιών μας, για τη μόρφωση της νέας γενιάς, που αν το θέλετε σχετίζεται και άμεσα με τη χρήση του κινητού. Κύριε Κατηφέ, δεν διαφωνεί κανείς με αυτό, προφανώς, έτσι δεν είναι? Έτσι. Διαφωνεί κάποιος με αυτό που λέτε? Προφανώς η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου που δεν διορίζει εκπαιδευτικούς. Καθίστε, καθίστε. Σας έχει πει ότι διαφωνεί η πολιτική ηγεσία με την προσοχή που πρέπει να δοθεί στα παιδιά, ή βγάζετε εσείς το συμπέρασμα ότι αφού δεν το κάνει, τότε παναπείω διαφωνεί? Από τη στιγμή που εδώ και δεκαετίες δεν διορίζονται οι εκπαιδευτικοί που χρειάζονται, εσείς τι αντιλαμβάνεστε δηλαδή? Για να είμαστε και λίγο πραγματιστές, να πατάμε στην πραγματικότητα. Γιατί ο γονιός, το κάθε γονιός, αυτό που θέλει είναι με το πρώτο κουδούνι του Σεπτέμβρη,
πραγματικά να ξέρω το παιδί ότι ήταν σε ένα σχολείο που δεν θα λείπει ο εκπαιδευτικός. Και ότι δεν θα χρειάζεται, κύριε Κατηφέ, να πηγαίνει στο φροντιστήριο το παιδί του για να μπορέσει να ανταποκριθεί στα μαθήματα και στις πανελλαδικές εξετάσεις που θα έρθουν αργότερα. Γιατί προφανώς σε ένα τμήμα που υπάρχουν 28 παιδιά, πόσα να κάνει κι αυτός ο καθηγητής, ο φιλόλογος, ο μαθηματικός, πόσα να τους διδάξει, πόσα να τους κάνει, ειδικά για τις πανελλαδικές που είναι πάρα πολύ απαιτητικές και είναι και το ένα κομβικό σημείο για τη ζωή ενός παιδιού και ενός ενήλικας στη συνέχεια. Άρα νομίζω ότι και η ίδια η διαπίστωσή σας επιβεβαιώνει αυτό που εμείς λέμε ως σύλλογοι γονέων, ότι γιατί είναι ρεαλιστικό και για την παιδαγωγική πρώτα και κύρια να μειωθούν ο αριθμός των μαθητών ανά τμήμα. Γιατί είναι σημαντικό. Έχει μειωθεί. Υπάρχει ένα όριο, γιατί είδα μια περίπτωση που κάποιο σχολείο δεν δέχτηκε τον 26ο μαθητή και τον έστειλε σε ένα άλλο χωριό να πάει. Αυτό ακριβώς. Εμείς λέμε ότι είναι το 25 μαθητές σε μία τάξη δεν ανταποκρίνεται στη σύγχρονη πραγματικότητα. Μάλιστα. Πόσοι πρέπει να είναι? 20 μαθητές σε κάθε τμήμα και 15 μαθητές στο νηπιαγωγείο και μέχρι τη Δευτέρα Δημοτικού, που Μάλιστα. είναι η αρχή του σχολικού. Το 20 από πότε πρέπει να είναι, κύριε Κατηφέ, 20? Πόσο ήταν παλιότερα δηλαδή? Τι εννοείται πόσο ήταν παλιότερα? Παλιότερα, πριν 20 χρόνια θέλω να πω. Πόσο ήταν, δεν το θυμάμαι εγώ. Ναι, πριν 20 χρόνια. Ήταν τελείως διαφορετικές οι συνθήκες και σήμερα είναι τελείως διαφορετικές οι συνθήκες. Πριν 20 χρόνια, για παράδειγμα, δεν είχαμε τόσο γενικευμένο το φαινόμενο των μαθητών με παράλληλη στήριξη. Σήμερα έχει εξελιχθεί η επιστήμη, έχει εξελιχθεί η παιδαγωγική. Δεν τους δίναμε την προσοχή που έπρεπε γι' αυτό. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολλοί παράγοντες που σχετίζονται με αυτό το πράγμα. Αλλά αν το πάρουμε και από αυτή τη σκοπιά, αφού του δίνουμε την προσοχή σήμερα, να το κάνουμε σωστά. Σωστό. Να διορίζουμε εκπαιδευτικούς. Εντάξει, εγώ την πήγα την κουβέντα εκεί, γιατί μ' αρέσει αυτό και το θεωρώ ουσιαστικό και η παρέμβαση των γονέων και κηδεμόνων είναι πολύ σημαντική εκεί. Πείτε μας όμως και για τα κινητά τη γνώμη σας, όπως ρώτησε η Κασιανία νωρίτερα. Ναι. Κοιτάξτε, είναι ένα μέτρο που ίσχυε. Πρώτον. Δεύτερον. Ίσχυε από πριν, από τα δικά μου χρόνια, δηλαδή που ήμουν στο σχολείο, το κινητό. Καλά, ρε παιδιά, γιατί δεν εφαρμοζόταν? Εγώ όταν πήγα σχολείο δεν υπήρχαν κινητά. Οκ, υπήρχαν άλλα κόλπα, αλλά. Υπήρχε μία ανοχή. Ανοχή, τι σημαίνει ανοχή δηλαδή? Δηλαδή, μπορεί να σε έβλεπε η καθηγήτρια που ήσουν με το κινητό, α πούμε, στην τάξη, αλλά εφόσον ήσουν ένα φασαριόζικο παιδί και εκείνη την ώρα που σχολείο. Και τώρα τι κάνει, δηλαδή, επειδή ο Μητσοτάκης βγήκε και είπε, όχι κινητά, θα σα φτιάξουμε και φοριαμού, λύθηκε το θέμα? Τρώμαξαν τα παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Εσείς οι γονείς τι λέτε γι' αυτό? Άμα με αφήσετε να τοποθετηθώ, θα σας πω. Έχετε δίκιο, πείτε το. Εμείς λέμε ότι ναι, δεν έχει κανέναν λόγο το κινητό να παρεμβαίνει στην εκπαιδευτική διαδικασία. Είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Αλλά θεωρούμε ότι πάμε να αντιμετωπίσουμε ένα σημαντικό πρόβλημα, δυστυχώς με κατασταλτικά μέτρα. Χωρίς να πέφτει το απαιτούμενο βάρος στην πρόληψη που απαιτείται. Γιατί μιλάμε για τους έφηβους κυρίως. Πάντως, συμφωνείτε να είναι κλειστό? Συμφωνείτε να είναι κλειστό? Συμφωνούμε να. Ο μαθητής δεν πάει στο σχολείο. Συμφωνείτε να είναι στην τσάντα? Νομίζω ήμουν σαφέστατος, αλλά. Εντάξει. Το να πούμε μόνο ένα ναι ή ένα όχι, συμφωνώ. Σαφέστατα συμφωνούμε και πάντα συμφωνούσαμε. Και αν δεν συμφωνούσαμε, αν το θέλετε, επειδή ως σύλλογοι γονέων μας προβληματίζει εδώ και χρόνια μας αυτό το πράγμα, γι' αυτό την προηγούμενη χρονιά γίνανε εκατοντάδες εκδηλώσεις όλη τη χώρα από συλλόγους γονέων για τις εξαρτήσεις από τις οθόνες, για τις εξαρτήσεις από το διαδίκτυο, για το σχολικό εκφοβισμό, για την νεανική βία, τα οποία σχετίζονται. Αλλά εμείς λέμε ότι η πρόληψη είναι αυτή που θα βοηθήσει τα παιδιά μας. Καθίστε. Κύριε Κατηφέ, μην τα χαλάτε τώρα στο τέλος. Αφού συμφωνείτε. Μου λέτε η πρόληψη. Αφού συμφωνείτε, τελείωσε. Δεν θα το έχουμε ανοιχτό. Δεν θα εκμεύσετε αυτό που θέλετε να ακούσετε. Δεν θέλω. Θέλω να είναι σαφές για τους ακροατές αυτό που λέμε. Είναι σαφέστατο. Εμείς θεωρούμε ότι δεν έχει λόγο ένας μαθητής να χρησιμοποιεί την ώρα. Άρα δεν πρέπει να το χρησιμοποιεί. Να ολοκληρώσω. Δεν έχει λόγο ένας μαθητής να έχει το κινητό και για να βοηθήσουμε τα παιδιά μας. Γιατί χρειάζεται βοήθεια? Αφού δεν πρέπει, δεν θα το έχει. Τελεία και παύλα. Τι χρειάζεται βοήθεια γι' αυτό? Με κατασταλτικά μέτρα. Μα δεν χρειάζεται κατασταλτικό μέτρο. Αφού δεν πρέπει, δεν θα το έχει. Θα το βάλει στην τσάντα. Δεν υπάρχει λόγο για καμία καταστολή. Να βάλω λοιπόν ένα προβληματισμό. Σύντομα, γιατί πρέπει να κλείσουμε. Ακριβώς. Θα βοηθούσε ή δεν θα βοηθούσε να υπάρχουν σχολικοί ψυχολόγοι που μπορούν να ενισχύσουν την προσωπικότητα ενός μαθητή και την κοινωνικοποίησή του? Συμφωνώ, κύριε Κατηφέ, οι ψυχολόγοι πρέπει να υπάρχουν. Αλλά πρώτα θα το βάλει στην τσάντα. Πρώτα θα το βάλει στην τσάντα και μετά θα δει και τον ψυχολόγο αν τον χρειάζεται. Αυτή είναι η δική σας άποψη. Λέω, αυτό λέει το σχολείο τώρα. Έτσι, θα βοηθούσε ή δεν θα βοηθούσε να γινόντουσαν όπως στο παρελθόν
ολοκληρωμένα προγράμματα από τα κέντρα πρόληψης μέσα στις σχολικές μονάδες για το ζήτημα των εξαρτήσεων από τις οθόνες. Μάλιστα. Αλλά θα βοηθούσε μαζί σας. Σε τι κατεύθυνση πάμε? Μαζί πέρασε σας ένα νομοσχέδιο που από το 27 κλείνει τα κέντρα πρόληψης. Άρα με κατασταλτικά μέτρα, αυτό θέλουμε να πούμε, είναι μια σωστή, σε σωστή κατεύθυνση απόφαση που πάει δυστυχώς να υλοποιηθεί με λάθος τρόπο. Μάλιστα. Εμείς δεν έχουμε άλλο χρόνο δυστυχώς. Κασιανή, εσύ κουμαντέρεις. Με αυτό θέλω να κλείσω. Εμείς θεωρούμε ότι το βάρος πρέπει να δοθεί στην πρόληψη, στην ικανότητα των παιδιών μας να αντιληφθούν ότι το σχολείο είναι χώρος γνώσης και ουσιαστικής κοινωνικοποίησης. Μάλιστα. Και όχι απομόνωσης μέσα από τις οθόνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κατηφέ. Να είστε καλά, κύριε Κατηφέ.